Στο έτος 1101, τότε που οι Άγιοι Τόποι είχαν περιέλθει στους Σταυροφόρους, κατά την Οκρατία, το Άγιο Φως βγήκε καθυστερημένα μία ημέρα και αυτό προχώρησε να τελετή παπική. Το 1101 συνέβη περίεργο επεισόδιο, το οποίο συνετάραξε τους Λατίνους. Διηγείται αυτό από της Μάρτυρας Λατίνος, ο Πουλχέριος, ο οποίος έγινε αργότερα και πατριάρχης, ότι κατά τους εκείνο ο γάμος επεφαίνεται το Άγιον Φως. Παρά τις λιτανίες και τα κύρια ελέησον υποπάνω των λιτανευόντων, οι Λατίνοι περιέψαν σε μεγάλη λύπη και θλίψη και ζητούσαν το έλεος του Κυρίου, προσευχόμενοι με οδυνμούς και ανακραυγές και στεναγμούς, ψάλλοντας πολλάκις το Κύριε ελέησον. Μάται όμως, καθώς δεν πετύχαιναν τον πολυπρόθετο σκοπό τους, αφού το Άγιο Φως δεν φάνηκε ούτε κατά το πρωί του Πάσχα. Ο βασιλιάς Βαλντοΐνος, απελπισμένος, προσεύχονταν πρώτου Αγίου Τάφου. Ο λατινικός κλήρος βρέθηκε σε πολύ δυσάρεστη θέση, μη γνωρίζοντας αν έπρεπε ή όχι να τελέσει την εορτή του Πάσχα χωρίς το Άγιο Φως. Σε αυτή την αγωνιώδη κατάσταση οι βρισκόμενοι Λατίνοι αποφάσισαν να εξέλθουν του ναού της Αναστάσεως. Οι εναπομείναντες στον ναό Ορθόδοξοι Έλληνες με θευκές ευχές και λιτανίες οικέτευσαν τον Θεόν και το Άγιο Φως επεφάνει, πληρώνοντας όλο τον ναό με την παρουσία του. Με λαυγμούς προσέπτυξαν και οι Λατίνοι για να λάβουν παρά των Ορθοδόξων Ελλήνων το Άγιο Φως. Να σημειώσουμε ότι το θαύμα αυτό το διηγείται αυτό από της Λατίνος, το οποίο θαύμα εξήτωσε τους ταπεινωμένους από τους σταυροφόρους Έλληνες, έκτοτε η τελετή του Αγίου Φωτός και επί των σταυροφόρων παρέμεινε ως σήμερα αμοιβώς Έλληνο-Ορθόδοξη τελετή.